Σήμερα θα συζητήσουμε για τον ξεχασμένο κύκλο. Ελπίζω να είσαι εδώ, γιατί κάπου στα μέσα του κύκλου το σώμα σου κάνει τα δικά του. Έχεις λιγούρες για σοκολάτα, ενοχλήσεις και πιθανόν να έχεις σκεφτεί μήπως το εγώ. Σου έχω νέα. Δεν φταίς εσύ, το σώμα σου μιλάει και σήμερα μαζί θα μάθουμε ακριβώς τι σου λέει. Τι συμβαίνει κατά τη διάρκεια του κύκλου σου και πώς αυτό επηρεάζει και τη διάθεσή σου και το σώμα σου. Και βέβαια θα μιλήσουμε σήμερα και για το προημινορρησιακό σύνδρομο. Γιατί δεν είσαι μόνη σου, μέχρι και 48% των γυναικών βιώνουν ανάλογα συμπτώματα με τα δικά σου. Σε πρώτη φάση, τι είναι ο κύκλος? Ο έμεινος κύκλος ξεκινά με την πρώτη ημέρα της περίοδου. Ένας μέσος κύκλος διαρκεί περίπου 28 ημέρες, αλλά είναι απόλυτα φυσιολογικό να κυμαίνεται μεταξύ των 21 και 35 ημερών και εξαρτάται από την ηλικία και το ηλικιακό γκρουπ στο οποίο βρίσκεσαι. Στην πραγματικότητα δεν συμβαίνει ένας κύκλος, υπάρχουν δύο κύκλοι που συμβαίνουν παράλληλα. Ένας στις οοθήκες, ο οποίος οδηγεί στην ανάπτυξη και απελευθέρωση του οαρίου, και άλλος ένας στη μήτρα, ο οποίος προετοιμάζει το ενδομήτριο, το χτίσιμο ουσιαστικά του ενδομητρίου και την εν τέλει απόρριψή του εάν δεν έχει προκύψει η σύλληψη. Θέλω να θυμάσαι 4 βασικές ορμόνες. Πάμε βασική φυσιολογία. Αυτές κινούν τα νήματα. Πρώτες δύο είναι η FSH και η LH και εκρίνονται από τον εγκέφαλό σου. Οι άλλες δύο είναι τα ιστρογόνα και η προγεστερόνη. Αυτές εκρίνονται από τις οοθήκες. Αυτές οι ορμονικές εναλλαγές, το παιχνίδι μεταξύ αυτών, επηρεάζουν όχι μόνο τη γονιμότητα, αλλά και την ενέργεια, τη διάθεση, την όρεξη, την ποιότητα του ύπνου. Θα συζητήσουμε λοιπόν για κάθε φάση του κύκλου. Η πρώτη φάση είναι η έμεινος ρίση. Διαρκεί περίπου 2 με 7 ημέρες. Κατά μέσο όρο, μια γυναίκα θα χάσει από 20 έως και 90 ml αίματος. Τα επίπεδα ορμονών, το σύνολο, είναι αρκετά χαμηλά και το ενδομήτριο αποβάλλεται. Συχνά αυτό συνοδεύεται από κόπωση, κράμπες, πόνο στη μέση. Ωστόσο, αν η ροή είναι πολύ έντονη, αν ο πόνος σε καθυλώνει, αν η διάρκεια του κύκλου είναι πάνω από 9 ημέρες ή αν περνάς θρόμβους, καλό είναι να μιλήσεις με τον την γυναικολόγο σου. Η δεύτερη φάση είναι η οθυλακική φάση. Είναι η κατάσταση αμέσως μετά την περίοδο, όπου η μήτρα έχει καθαρίσει και αρχίζει να ξαναχτίζει το ενδομήτριό της. Η FSH, μία από τις δύο ορμόνες που εκρίνονται από τον εγκέφαλο, διεγείρει την ορίμανση των οθυλακίων στην οθήκη. Το κυρίαρχο οθυλάκιο που εμπεριέχει το οάριο παράγει ιστρογόνα. Αυτά τα ιστρογόνα ανεβάζουν την ενέργεια, αυξάνουν τη συγκέντρωσή μας και βελτιώνουν τη διάθεσή μας. Η τρίτη φάση είναι η ορυξία. Κάπου περίπου στα μισά του κύκλου, συνήθως η 14η μέρα σε έναν κύκλο 28 ημερών, συμβαίνει το κύμα της LH, μία από τις ορμόνες που είπαμε ότι εκρίνονται από τον εγκέφαλο. Αυτή οδηγεί στη ρήξη του οθυλακίου, η οποία απελευθερώνει το οάριο. Τα σημάδια συνήθως είναι μία μικρή αύξηση στη σωματική θερμοκρασία. Σε εκείνη τη φάση βρισκόμαστε στο πικ της κοινωνικότητάς μας. Είμαστε δημιουργικές και επίσης είναι και οι πιο γόνιμες ημέρες. Και η τελευταία φάση είναι η τέταρτη φάση, ονομάζεται οχρηνική. Το οθυλάκιο μετατρέπεται σε οχρό σωμάτιο. Αυτό το σωμάτιο ουσιαστικά παράγει προγεστερόνη, η οποία θα διατηρήσει την εγκυμοσύνη αν αυτή προκύψει. Η μήτρα τεχνικά προετοιμάζεται για αυτή την πιθανή εγκυμοσύνη. Αν δεν συμβεί, το οχρό σωμάτιο καταρρέει, οδηγεί στην πτώση της προγεστερόνης και έτσι ξεκινά μια νέα περίοδος. Σε αυτή τη φάση εμφανίζονται τα πιο κλασικά συμπτώματα του προημινορρησιακού συνδρόμου. Η ευαισθησία, κατά κύριο λόγο στο στήθος, αλλά κάποιες γυναίκες μπορούν να το βιώσουν και στην περιοχή της κοιλιάς, αλλαγές της διάθεσης, έντονες λιγούρες. Τι ακριβώς συμβαίνει κατά τη διάρκεια του προημινορρησιακού? Εμφανίζεται στο δεύτερο μισό του κύκλου, ακριβώς λόγω των ορμονικών αλλαγών. Τα συμπτώματα είναι αλλαγές στη διάθεση, λιγούρες, φούσκωμα. Κάποιες γυναίκες βιώνουν επίσης και πονοκεφάλους και το πιο κλασικό σύμπτωμα είναι η ευαισθησία στήθου. Η πλειονότητα των γυναικών θα βιώσουν ένα ή περισσότερα από αυτά τα συμπτώματα. Ωστόσο, για 2 με 4% του πληθυσμού τα συμπτώματα είναι τόσο έντονα που επηρεάζουν τη ζωή τους. Για ποιο λόγο συμβαίνει? Η πτώση των ιστρογόνων είναι κατά κύριο λόγο η αιτία που δημιουργεί το προημινορρησιακό. Πώς? Γιατί η πτώση των ιστρογόνων οδηγεί σε μια πτώση της σερωτονίνης, της ορμόνης της χαράς, δημιουργώντας αυτές τις εναλλαγές στη διάθεση. Αυτή η πτώση είναι που εξηγεί και την λιγούρα για σοκολάτα. Κατά κύριο λόγο, η μαύρη σοκολάτα αυξάνει την ενδογενή σερωτονίνη μας. Ουσιαστικά είναι το PMS ο τρόπος του σώματος να ζητήσει στήριξη και να προετοιμαστεί
για τη διάρκεια της έμεινορρήσης. Εάν τα συμπτώματα του PMS όμως επηρεάζουν την καθημερινότητά σου, θέλω να θυμάσαι ότι υπάρχουν φαρμακευτικές και μη φαρμακευτικές λύσεις για την επίλυσή του. Τώρα θα συζητήσουμε για το τι μπορούμε να κάνουμε σε κάθε φάση του κύκλου από πλευράς άσκησης και διατροφής. Στην πρώτη φάση του κύκλου, στην έμεινορρήση, θέλω να συγκεντρωθείς περισσότερο σε τροφές οι οποίες είναι πιο γεμάτες σε σίδηρα, πράσινα λαχανικά, όσπρια. Επίσης υπάρχουν τροφές με αντιφλεγμονώδη δράση, όπως λιπαρά ψάρια τύπου σολομό, σκουμπρί, ξερή καρπί, σπόρι, κουρκουμίνι. Όλες αυτές οι τροφές ουσιαστικά αντικαθιστούν λίγο σε ένα βαθμό την απλή παρακεταμόλη που παίρνουμε για τον πόνο. Θέλω γενικά να μειώσεις την επεξεργασμένη ζάχαρη και την κατανάλωση υπερβολικού αλατιού σε αυτή τη φάση, γιατί σίγουρα μπορούν να επιδεινώσουν το πρίξιμο και την κατακράτηση υγρών. Από πλευράς άσκησης, προτίμησε απλή μέτριας έντασης δραστηριότητες, όπως περπάτημα, stretching, yoga. Γενικά αυτές βοηθούν στην κυκλοφορία του αίματος χωρίς να επηρεάζουν έντονα το σώμα. Θέλω να αποφεύγεις έντονες προπονήσεις ή υψηλής έντασης ασκήσεις που σίγουρα μπορούν να επιδεινώσουν κράμπες ή το αίσθημα κόπωσης. Κατά την έμεινορρήση, τα επίπεδα ιστρογόνων και προγεστερόνης είναι χαμηλά, γεγονός που συχνά οδηγεί σε ένα μεγαλύτερο αίσθημα κόπωσης κατά την άσκηση. Οι ορμονικοί αυτοί περιορισμοί, ωστόσο, σημαίνουν ότι η χρήση υδατανθράκων ως κύρια πηγή τεχνικά της ενέργειας είναι κρίσιμη, ειδικά αν επιλέξεις να γυμναστείς πιο έντονα σε αυτή την φάση. Άρα υψηλοί υδατάνθρακες κατά τη διάρκεια της έμεινορρήσης. Θα συζητήσουμε τώρα για την οθυλακική φάση, είναι η φάση μέχρι την οορυξία. Από πλευράς διατροφής, η αύξηση σταδιακά των ιστρογόνων ενισχύει την ικανότητα του σώματος να χρησιμοποιεί υδατάνθρακες πιο αποδοτικά. Οπότε μπορείς να επενδύσεις σε καλά σιτηρά, φρούτα, γλυκοπατάτες, κοινόα. Επίσης, η επαρκή κατανάλωση καθαρής πρωτεΐνης, είτε καθαρά σέικς, είτε κοτόπουλο, γαλοπούλα, αυξάνει και υποστηρίζει την μυϊκή αναγέννηση. Σημαντικό σε αυτή τη φάση είναι και η επαρκή ενυδάτωση, 2 με 3 λίτρα νερό την ημέρα, ώστε να βοηθηθεί το σώμα να ανακάμψει όσο πιο γρήγορα και αποτελεσματικά γίνεται μετά την περίοδο. Σε αυτή τη φάση έχεις αυξημένη αντοχή. Μπορείς να επενδύσεις και να εντάξεις πιο έντονες προπονήσεις. Κάρδιο, να αυξήσεις επαναλήψεις στο γυμναστήριο, να επενδύσεις σε HIIT ασκήσεις, γιατί τα ιστρογόνα ευνοούν την καλύτερη απόδοση. Γενικά, εκμεταλλεύσου αυτές τις ημέρες για να κάνεις τις πιο βαριές προπονήσεις που έχεις κατά τη διάρκεια του μήνα. Κατά τη διάρκεια της ορυξίας από πλευράς διατροφής, χρειάζεται να διατηρούμε ισορροπίες. Διατήρηση ουσιαστικά υδατανθράκων, πρωτεΐνης και καλών λιπαρών για να έχουμε μια σταθερή ενέργεια. Είναι πολύ σημαντικό να προσέχουμε την ενυδάτωσή μας σε αυτή τη φάση, γιατί όπως είπαμε πριν, υπάρχει μια μικρή αύξηση της θερμοκρασίας του σώματος και υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να χάνουμε λίγο περισσότερα υγρά. Εάν υπάρχει κάποια βαριά λεμαργία σε αυτή τη φάση, προτίμησε ελληνικό γιαούρτι με φρούτα ή σμούδι μπανάνας πρωτεΐνης, είναι εξαιρετικές πηγές ώστε να μειώσει αυτή τη λιγούρα. Από πλευράς άσκησης, είναι μια καλή περίοδος ακόμα για υψηλής έντασης προπονήσεις, όποιες και να είναι αυτές. Τελική φάση, οχρηνική, είναι φάση λίγο πριν την περίοδο. Από πλευράς διατροφής, θέλω να εστιάζεις σε τροφές οι οποίες προσφέρουν σταθερότητα ζαχάρου στο αίμα. Δηλαδή, συχνά γεύματα με πρωτεΐνη και φυτικές ίνες. Τροφές πλούσιες σε μαγνήσιο, όπως όσπρια, σπόροι, καρύδια, μπορούν να βοηθήσουν στο πρίξιμο και στις κράμπες. Ωμέγα-3 λιπαρά, που περιέχονται στο λιναρό, σπορώσιο, σπορητσία, έχουν αντιφλεγμονώδη δράση, οπότε μπορούν να μειώσουν και τους πόνους της περίοδου που θα προκύψει. Σε αυτή τη φάση είναι σημαντικό να μειώσουμε την καφεΐνη, γιατί μειώνει στα πλαίσια του άγχου. Είναι η καλύτερη φάση για να επενδύσεις σε μαύρη σοκολάτα, στα μανιτάρια, γαλοπούλα. Είναι τροφές οι οποίες αυξάνουν εγγενώς την σερωτονίνη που παράγουμε. Σε αυτή τη φάση προτίμησε μέτριας έντασης ασκήσεις, όπως ποδηλασία, βάδι. Θέλω γενικά να αποφεύγεις τις υπερβολές, καθώς η προγεστερόνη μπορεί να αυξήσει τον καταβολισμό των πρωτεϊνών, δηλαδή αρχίζει να καταναλώνει τον μυϊκό ιστό που έχεις ήδη. Η υπερβολική λοιπόν άσκηση σε αυτή την περίοδο μπορεί να είναι λιγότερο αποδοτική και ακόμη πιο σημαντικά να έχει άμεση επίπτωση στα μυϊκά gains που έχεις κάνει όλο το μήνα. Οπότε, ιδανικά προτίμησε λίγο πιο χαλαρές ασκήσεις όπως πιλάτες, stretching, foam rolling. Γενικά το παίρνουμε λίγο χαλαρά και δίνουμε στον εαυτό μας ένα χρονικό διάστημα να ανακάμψει. Οπότε, συνοψίζοντας, πότε να μιλήσεις με τον γιατρό σου? Όταν έχεις πολύ βαριά περίοδο,
όταν περνάς τρόμβους, αν ο πόνος είναι τόσο έντονος που δεν σε αφήνει να λειτουργείς στην καθημερινότητά σου. Αν έχεις παρατεταμένες καθυστερήσεις ή απουσία στον κύκλο σου, κατά κύριο λόγο αν έχουν χαθεί 2 κύκλοι και περαιτέρω. Όταν υπάρχει προεμηνορρησιακό σύνδρομο που καταστρέφει την καθημερινότητά σου. Κλείνοντας, κρατάμε ότι ο κύκλος δεν είναι κατάρα. Είναι ένας βιολογικός ρυθμός που σου μιλάει. Κατ' επέκταση σε προστατεύει από καρδιαγγειακά νοσήματα, από οστεοπόρωση, από μεταβολικά σύνδρομα όπως ο τύπου 2 διαβήτης. Κάθε φάση έχει το δικό της νόημα και τη δική της σημασία και δύναμη. Αν μάθεις να παρατηρείς τον κύκλο σου και να συνεργάζεσαι μαζί του, αντί να δουλεύεις ενάντια του, θα γίνει ο καλύτερός σου σύμμαχος. Το σώμα σου δεν σε προδίδει. Σου δίνει μηνύματα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο. Αν βρήκες χρήσιμες τις πληροφορίες, έχουμε όλα τα references κάτω από το βίντεο. Πάτε ένα like, κάνε subscribe και άφησέ μου στα σχόλια τι άλλο θα ήθελες να καλύψουμε για τον έμεινο κύκλο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, καλή συνέχεια!